Τι συμβαίνει σήμερα στο Άγιον Όρος? Η νύχτα και ο έναστρος ουρανός κρατείνουν πάνω από τα κτίσματα του μοναστηριού. Είναι ώρα προσευχής, εγρήγορσης και ανάτασης της ψυχής προς τις Θείες διακοσμήσεις. Στις 7.30 με τη βυζαντινή ώρα, ο εκκλησιαστικός θα σημάνει το πρώτο τάλαντο. Θα ανάψει τις κανδύλες, τις λουσέρνες, τα φανάρια και τους φανούς του καθολικού. Στις 7.45 σημαίνει το δεύτερο τάλαντο και στις 8 το τρίτο. Ο εφημέριος βάζει το πετραχύλι και το μεσονυκτικό αρχίζει. Τούτη η ακολουθία φέρνει εγρήγορση στην ανίστατη ψυχή που προσμένει στο μεσονύκτιο τον νυμφίο Χριστό. Αποτελεί σημείο διαχωριστικό του σκότους, της πλάνης που ο χριστιανός και ειδικά ο μοναχός άφησε πίσω του και της ζωής του φωτός που αναμένεται να ανατείλει την επόμενη μέρα. Καθώς αρχίζει ο άμωμος, ο εκκλησιαστικός βάζει μετάνοια στον ηγούμενο και χτυπά με τη σειρά τον κόπανο και το καθημερινό σιδεράκι. Μετά το τρίτο κατανυκτικό τροπάριο, ο εκκλησιαστικός ανοίγει τη βασιλική πύλη. Ο ιερέας εισέρχεται στο Κυρίως Ναό και ποιεί ευλογητών, ιστάμενος, έμπροσθεν του τέμπλου. Κατά τη διάρκεια της ανάγνωσης του «Επακούσε σου» θα θυμιατίσει στο ναό. Ο εξάψαλμος θα διαβαστεί από τον ηγούμενο. Μετά το πέρας της έκτης οδής διαβάζεται το συναξάρι της ημέρας και ο εκκλησιαστικός και πάλι θα χτυπήσει το σιδεράκι. Στην ενάτη οδή, την τιμιωτέραν, ο ιερέας θυμιάζει το ναό, ενώ οι μοναχοί αποκουκουλίζονται και κατεβαίνουν από τα στασίδια τους. Μία στάση που εύγλωτα φανερώνει την ξεχωριστή τιμή που οι μοναχοί αποτείνουν στην Κυρία Θεοτόκου. Προς το τέλος του όρθρου σημαίνει ένα τάλαντο σε 3 στάσεις κύκλο του ναού. Γίνεται απόλυση και μεταβαίνουν στο παρεκκλήσι που θα τελεστεί η Θεία Λειτουργία. Εκεί πρωτίστως αναγινώσκεται η τρίτη και η έκτη ώρα. Στο δόξα της έκτης ώρας, ο εκκλησιαστικός σημαίνει πάλι το σιδεράκι. Τότε περίπου θα σημάνει και ο ιερέας τον κοδωνίσκο της προθέσεως και οι πατέρες, αποκουκουλισμένοι και έχοντας κατέβει από τα στασίδια τους, μνημονεύουν μυστικά τα ονόματα που ο καθής φέρει στη μνήμη του, ζώντων και κεκοιμημένων. Σε λίγο ο εκκλησιαστικός ανάβει τα δρακόντια από το τέμπλο του παρεκκλησίου και ακολουθεί η Θεία Λειτουργία. Τα βημόθυρα παραμένουν κλειστά για να ανοίξουν μόνο στις 2 εισόδους και την ώρα της Θείας Μετάληψης. Στο τρίτο αντίφωνο γίνεται η μικρή είσοδος υπό του ιερέως φέρνοντας το Ευαγγέλιο και προηγούντος το εκκλησιαστικό με αναμένο εισοδικό. Ακολουθούν τα αναγνώσματα, ο Απόστολος και το Ευαγγέλιο. Και λίγο μετά ψάλλει το χειρουβικός ύμνος και γίνεται μεγάλη είσοδος όπου τα τίμια δώρα διακομίζονται από την πρόθεση στην Αγία Τράπεζα. Τα λειτουργικά και οι αιτήσεις του ιερέως δημιουργούν θεία ένταση φτάνοντας έως την Κυριακή Προσευχή. Πρώτης μεταλήψεως, οι μοναχοί χαιρετούν τις εικόνες. Ακολουθεί η κοινωνία του σώματος και αίματος του Χριστού, το κέντρο της ζωής του μοναχού και κάθε χριστιανού. Έπεται η απόλυση. Διανέμεται το αντίδωρο και κατά την έξοδο λαμβάνεται και ο αγιασμός που φυλάγεται σε ειδικό σκεύος στη λιτή. Στη συνέχεια, αν δεν είναι μέρα νηστείας, κατά την οποία απουσιάζει το πρωινό γεύμα, εισέρχονται στην τράπεζα. Αρχίζει η προσευχή και ενώ οι παρευρισκόμενοι τρώνε, ο αναγνώστης διαβάζει αποσπάσματα από πατερικά κείμενα ή βίους Αγίων. Ο εφημέριος, σαν αποσιάζει ο ηγούμενος, για ξυλίνου σφυρίδος, σημαίνει το τέλος του φαγητού και ευλογεί τα περισσεύματα ευχαριστώντας τον Θεό. Στην έξοδο της τράπεζας, ο ιερέας ευλογεί τους εξερχόμενους και οι διακονητές κάμνονται στην οσφρή. Ζητούν συγχώρεση από τους αδελφούς για τυχόν λάθη και παραλήψεις. 2ωρη ή 3ωρη ξεκούραση προηγείται της επιστροφής των μοναχών στο διατεταγμένο για το καθένα διακόνημα. Όπως μια μικρή κοινότητα για να ζήσει χρειάζεται σωστή κατανομή εργασιών, έτσι και ένα κοινόβιο, μοναστήρι ή σκήτη ή κελί επιβιώνει και προοδεύει και εκπληρώνει τη σωστική αποστολή του με την ανάθεση των διαφόρων διακονημάτων στους εκεί εγκαταβιούντας μοναχούς. Ο αρχοντάρης περιμένει να προσφέρει ξεκούραση στους εφερμένους προσκυνητές, να τους σερβίρει τον κλασικό δίσκο με το νερό, το ράκι και το λουκούμι και να τους τακτοποιήσει στα δωμάτια τους. Άλλοι αδελφοί ασχολούνται με τους λαϊκούς εργάτες που δουλεύουν εκεί, φροντίζουν τους γεροντότερους, επιμελούνται τα ζώα, φτιάχνουν ψωμί και ετοιμάζουν το φαγητό στο μαγειρίο. Ο εκκλησιάρχης ευτρεπίζει το ναό, ενώ άλλοι έχουν για εργόχειρο το πλέξιμο κομποσκηνιών, την αγιογραφία, την ξυλογλυπτική και την αργυροχωρία, την Παρασκευή Θυμιάματος και σπάνια την ιεροραπτική και τη βιβλιοδεσία. Οι γεροντότεροι
που προσμένουν τη μετάβασή τους στην αγύρο μακαριότητα, σμίγουν σε κουβέντες πνευματικές, στρέφονται σε μνήμες του παρελθόντος και του μέλλοντος, ενώ ο τριγύρω χώρος εμένει να διαιωνίζει μια ειρήνη αταλάντευτη που περιεργάζει τους τρούλους, τους σταυρούς, τη φιάλη και την κρίνη που κοσμούν το φυσικό περίγυρο. Στις 8.30 κατά τη βυζαντινή ώρα, ο εκκλησιαστικός θα σημάνει το πρώτο τάλαντο, στις 8.45 το δεύτερο και στις 9 το τρίτο. Τότε στο χώρο της λυτής αρχίζει η 9η ώρα. Στη δόξα της 9ης, ο εκκλησιαστικός θα βγει από τον ναό για να κρούσει τον κόπανο και κατόπιν το σιδεράκι. Με το τέλος της 9ης ώρας, ο ιερέας, ιστάμενος έμπροσθον του ιερού βήματος, αρχίζει τον εσπερινό. Η ακολουθία αυτή κατά αρχαία χριστιανική συνήθεια, έχοντας ιουδαϊκές καταβολές, αποτελεί το προοίημα της επόμενης μέρας. Το προημιακό θα διαβάσει ο πρώτος στην τάξη μοναχός. Στο Κύριε και έκραξα, ο ιερέας θυμιάζει τον ναό. Τις ψηλές καθημερινές δεν έχει είσοδο. Μετά τον είναι απολύης, ο εκκλησιαστικός σβήνει τα λαδοκέρια και λίγο μετά ακολουθεί απόλυση. Οι μοναχοί εξέρχονται του ναού, κατευθυνόμενοι προς την τράπεζα. Και πάλι λόγοι προσευχητικοί και διδακτικοί ανακρώνται με το φαγητό. Στις 12, ο εκκλησιαστικός θα κρούσει το σιδεράκι για το απόδειπνο που λαμβάνει η χώρα στη λυτή. Είναι ώρα για προσευχή και δέηση προς το Θεό, να τηρήσει όσους πάνε να κοιμηθούν ασφαλείς υπό τη σκέπη του. Μετά το σύμβολο της πίστεως, ανάβεται το λαδοκαίρι της εικόνας της Θεοτόκου και ένας μοναχής ασκεπής απαγγέλει τους χαιρετισμούς. Στη διάρκεια του αποδείπνου ή αμέσως μετά, οι προσκυνητές έχουν την ευλογία να χαιρετήσουν τα Άγια Λείψανα στον Κυρίως Ναό. Πρώτου τέλους του αποδείπνου, μοναχοί και προσκυνητές ασπάζονται τις εικόνες και παίρνουν την ευχή του ηγούμενου ή του ιερέως και γίνεται απόλυση. Ύστερα, άλλοι θα προτιμήσουν μια διδακτική συζήτηση, άλλοι την ανάγνωση και άλλοι την ξεκούραση. Τέλος, όλοι θα πάνε στα κελιά τους. Οι μοναχοί από νωρίς μετά τα μεσάνυχτα, πριν προσέλθουν στο ναό, θα ξυπνήσουν για την επιτέλεση του προσωπικού τους κανόνα, που περιλαμβάνει συνήθως μετάνοιες, προσευχή με κουμποσχήνη και ανάγνωση ψυχοφελών βιβλίων. Κατά αυτόν τον τρόπο αρχίζει και κλείνει μια ημέρα. Η καθημερινότητα του μοναχικού βίου στον Άθο, εδώ και 1000 χρόνια, και έχει την έντονη εντύπωση πως η νύχτα που εξουσιάζει και στην έναρξη και στη λήξη δεν είναι ο ζόφος που συρρυκνώνει και συστέλει τη ζωή, αλλά η φερέλπιδη ησυχία που βιώνει τη ζωηφόρο νέκρωση, η ταφή που κυοφορεί σαν το σπόρο τη ζωή και η νύχτα με το σκοτάδι που θα δώσει τόπο στην πληρότητα του φωτός της τρισηλίου θεότητος. Η ζωή στο Άγιον Όρος είναι μοναδική γιατί σου γεννά μοναδικά συναισθήματα. Καλό προσκύνημα σε όλους όσους πάτε. Το παραπάνω θέμα πάρθηκε από το αγιορείτικο τυπικό της εκκλησιαστικής ακολουθίας Ιερών και Ελίων Ευαγγελισμού Καριέ, Άγιον Όρος,